Γεια. Σε αυτό το βίντεο να σας μιλήσω πιο πολλά. Τι θέλετε να κάνω στα βίντεο μου, να είμαι πιο αστείος, γιατί εγώ είμαι σοβαρός. Να κάνω και τα αστεία μου, να γράψετε μου και εσείς καλά comment τι θέλετε, τι είδους βίντεο να κάνω και να κάνω. Μην νομίζετε όταν κάνω βίντεο μου εσείς γενικές συζητήσεις ότι κοπάρω τον 2J αντιγράφω το. Το 2J στα αρχίδια. Με κοφτεί καθόλου. Είστε μου μια έμπνευση από ένα φίλο μου να μιλήσω για πολλά θέματα, ας πούμε, να μιλήσω, πείτε μου εσείς και έτσι να πω, αλλά τώρα τελευταία σε 2-3 μέρες και έτσι Σαββάτων και Κυριακή, τα πιο πολλά μου βίντεο είναι με 2 φίλους μου ή 3 και να κάνουμε rap challenge, να κάνουμε bike racing, έτσι βλακίες, διαγωνισμούς με ποδήλατα, να μπαίνουμε σε πάρκα, κάνουμε parkour, μαλακίες, οικείο. Καταλάβετε. Άρα, subscribe, like, comment, ξέρετε. Μπράβο.